Εγώ μια ώρα μιλούσα, ρώτα ένα βρακί δεν μου δώσατε. Ασυχτήρα από εδώ, φεύγω. Θα πάρεις το δικό μου. Θα πάρεις το δικό μου εσύ. Όχι, δεν τελείωσε αυτό που ήθελα να πω. Το επόμενο θέλω να το χαρίσω σε όλους αυτούς που χάνουν την οικογένειά τους και το μέρος που ζουνε. Θα σας το πω αλλιώς. Μιλάω για τους μετανάστες. Κάθε είδους μετανάστε. Το να έρχεται ένας άνθρωπος από τον πόλεμο και να τον χώνει σε μια φυλακή, σε ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης, είναι σαν να ακούς τους γείτονές σου να πλακώνονται, να βλέπεις τη γυναίκα του να φεύγει δαρμένη και να την κλείνει στο υπόγειό σου.